Ναι, εγώ έφερα και υποφέρω φυσικά από οστεοπόρωση. Ναι. Με 70% οστεοπόρωση βάσει με τους γιατρούς και με τις αποδείξεις. Ναι. Πάση περιπτώσει είχα φοβερές αϊπνίες, πόνους φοβερούς, άγχος τρομερό, δεν μπορούσα, ερχόταν η στιγμή που έκλαιγα, περπάταγα στον δρόμο και έκλαιγα. Από τότε που πήρα όμως το Πρελόγκ, έχω φοβερή ηρεμία, κοιμάμαι τα βράδια, πόνο δεν έχω πουθενά, αισθάνομαι άλλος άνθρωπος. Δηλαδή το Πρελόγκ σας έχει κάνει... Δεν άκουσα τι είπατε. Εδώ και 8 μέρες περίπου μου έχει περάσει το στόμα, δεν μου έχει πονέσει καθόλου εδώ και 8 μέρες. Το πήρατε, δηλαδή υποφέρατε από στομάχες, δεν είναι? Το πήρα και από την άλλη μέρα δεν μου πόνεσε, ενώ με πονούσε πριν το πάρω πάρα πολύ. Είχα πόνους, έπαιρνα ζαντάκ και τέτοια. Θα σας πω για... Αν μπορώ να πω ότι είναι στο μεταγιόν, επί 6 μήνες, πιθανόν από υπερκόπωση, τα 2 δάχτυλα της αριστερής παλάμης, τα 2 τελευταία δάχτυλα, ένιωσα πόνους σαν να ήταν σπασμένα. Ναι. Με το που ακούμπαγε κάτι πάνω, πονάγατε. κρεμόντουσαν, έτσι θα αισθανόμουν. Ναι. Λοιπόν, από τον Αύγουστο και μέχρι τώρα, αν δεν μπορώ να πω από τις 10 Αυγούστου ας πούμε, ναι, ναι. μέχρι τώρα δεν αισθάνομαι αυτό το πόνο στα 2 δάχτυλα. Υπάρχει και εγώ και η ανιψιά μου. Η ανιψιά μου το πήρε για κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα και είχε κάποια χρόνια που δεν τεκνοποιούσε. Δεν τεκνοποιούσε κάποια χρόνια? Ναι. Ναι. Δεν είχε κάνει παιδί. Και μετά από 3-4 μήνες περίπου έμεινε έγκυος. Τώρα το παιδάκι είναι ενός έτου, υγιέστατο. Ναι. Και πιστεύω ότι το οφείλει στο Πρελόγκ που έχει πάρει από εσάς. Ναι. Και εγώ με τη σειρά μου. Έχετε δει και εσείς κάποια ανταπόκριση? Ναι, αν και δεν είχα ιδιαίτερα προβλήματα, μόνο για την τύχη περισσότερο ήθελα να ευνοηθώ. Ναι. Το έχω βάλει στα κλειδιά μου. Το πήρε ο γιος μου μια μέρα το αυτοκίνητο, γιατί είναι και τα κλειδιά του αυτοκίνητου εκεί. Τράκαρε, το αυτοκίνητο έγινε πίτα που λέμε, αλλά ευτυχώς το παιδί δεν έπαθε τίποτα. Δεν έπαθε τίποτα. 2-3 γρατζουνιές. Χωρίς να είναι βέβαια δικό του το Πρελόγκ. Ήταν δικό μου και όπως μου το είχατε ρυθμίσει εσείς, ναι, το είχα αφήσει. Μένω κατάπληκτος, έχω να πω από αυτά που έχω. Κάνουνε, δεν μπορώ να το καταλάβω. Πιστεύω ότι είναι ένας χρόνος περίπου που έχει συμβεί, αλλά απλά λόγω του ότι εργάζομαι είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας παρακολουθώ. Σήμερα έτυχε να βρίσκομαι στο σπίτι λόγω ασθένειας και επικοινώνησα μαζί σας για να σας πω και εγώ το δικό μου και δική μου άποψη. Και πόσοι άλλοι φίλοι